Για χαρά. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάτι που ολοκληρώθηκε πρόσφατα, το ευρωπαϊκό πρόγραμμα EU Polis. Έχουμε ένα άρθρο που μιλάει για την τελική εκδήλωση στον Πειραιά, Αύγουστο του 2025 ήταν αυτό. 5 χρόνια κράτησε όλο το εγχείρημα. Ας δούμε λοιπόν τι έμεινε, τι αξίζει να κρατήσουμε. Πράγματι, 5 χρόνια είναι αρκετός χρόνος. Και το EU Polis φαίνεται πως ήταν, ναι, φιλόδοξο. Η βασική ιδέα ήταν να γίνουν οι πόλεις μας, οι ευρωπαϊκές πόλεις, καλύτερες. Πιο υγιεινές, πιο ανθεκτικές απέναντι, ξέρεις, στην κλιματική αλλαγή, πιο βιώσιμες γενικά. Ναι, αυτό είναι το μεγάλο στοιχήμα πάντα με τέτοια προγράμματα, χρηματοδότηση από το Horizon 2020 της ΕΕ, αλλά τι το ιδιαίτερο είχε, γιατί να ασχοληθούμε εμείς τώρα με το EU Polis? Εγώ νομίζω, κοίτα, η διαφορά ήταν στην προσέγγιση, στο πώς το έκαναν. Δεν πήραν δηλαδή έναν δρόμο μόνο, προσπάθησαν να συνδυάσουν 3 πράγματα. Πρώτον, λύσεις που μιμούνται τη φύση. Τα λέμε Nature-Based Solutions, τα NBS. Α, ναι, πάρκα, πράσινες στέγες, τέτοια. Ακριβώς, πράγματα που βλέπουμε στη φύση και τα φέρνουμε στην πόλη. Δεύτερον, τεχνολογία. Έξυπνη τεχνολογία. Αισθητήρες, πλατφόρμες δεδομένων, εργαλεία οπτικοποίησης. Και τρίτον, και εδώ νομίζω είναι η ουσία, οι πολίτες. Η ενεργή συμμετοχή τους. Α, δηλαδή, όχι απλά να τους πούν στο τέλος, κοιτάξτε τι φτιάξαμε. Όχι, καθόλου. Η ιδέα ήταν να είναι μέρος της διαδικασίας. Να συνδιαμορφώνουν, να λένε τη γνώμη τους, ναι, αλλά και να σχεδιάζουν μαζί με τους ειδικούς. Αυτή η τριάδα φύση, τεχνολογία, πολίτες ήταν ο πυρήνας. Ο στόχος δεν ήταν απλά, ξέρεις, να βάλουμε μερικά δέντρα. Ήταν να λειτουργεί η πόλη καλύτερα συνολικά. Για την υγεία μας, για την ευημερία μας. Καταλαβαίνω. Αυτή η ολιστική ματιά να τα δέσουν όλα μαζί, αυτό κάνει το EU Polis ενδιαφέρον, νομίζω. Και γι' αυτό η τελική εκδήλωση στον Πειραιά, τον Αύγουστο, σαν γιορτή ήταν. Το άρθρο λέει για μεγάλη συνάντηση. Ήταν όλοι οι εταίροι, κόσμος από δήμους, αναφέρει συγκεκριμένα ονόματα. Ο δήμαρχος του Τρεμπίντζε, ο Μίρκο Τιούριτς. Ναι. Ένας γενικός διευθυντής από την Μπογκοτά, ο Κάρλος Φελίπε Ρέιες. Ο Σλαβόμιρ Γρανατόφσκι από το Λούτς της Πολωνίας, αλλά και ερευνητές και απλοί κάτοικοι. Τι έγινε εκεί δηλαδή, τι συζήτησαν? Κοίτα, και μόνο ποιοι ήταν εκεί λέει πολλά, έτσι. Το ότι κάθεται ο δήμαρχος δίπλα στον ερευνητή και τον πολίτη. Ψέτα. Δείχνει ότι η προσπάθεια ήταν να μην μείνουν ιδέες απλά, ξέρεις, στα συρτάρια των πανεπιστημίων ή των εταιριών. Η ουσία ήταν να δείξουν τι πέτυχαν, να μοιραστούν τη γνώση, τι πήγε καλά, τι όχι, πολύ σημαντικό κι αυτό, και κυρίως να δουν τι γίνεται μετά. Τώρα που τελειώνει η χρηματοδότηση, πώς παίρνουν οι πόλεις στη σκητάλη. Λογικό. Φαντάζομαι ένα μεγάλο κομμάτι ήταν και τα εργαλεία που αναπτύχθηκαν σε αυτά τα 5 χρόνια. Το άρθρο λέει για μερικά. Ένα είναι ο Eupolis Community Guide, από την ομάδα Mixer λέει. Ένας οδηγός για να φτιάχνεις κοινωνικοπολιτιστικούς κόμβους. Τι είναι αυτό ακριβώς? Σκέψω το σαν ένα εγχειρίδιο, ένα how-to που λέμε, για να δώσεις ζωή σε μια γειτονιά. Πώς μπορείς να φτιάξεις χώρους ή να οργανώσεις δράσεις που φέρνουν τον κόσμο κοντά, που αναδεικνύουν την τοπική κουλτούρα, που κάνουν την περιοχή πιο ζωντανή, χρησιμοποιώντας τον πολιτισμό, την τέχνη, την κοινωνική επαφή. Είναι μια μεθοδολογία για να μην γίνονται αυτά στην τύχη. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Μετά βλέπω το Visualization Tool, εργαλείο οπτικοποίησης, από το EMBI, το πολυτεχνείο μας, και μια εταιρεία GSH. Λέει για σχεδιασμό και ανάλυση επιπτώσεων. Δηλαδή, σου δείχνει πώς θα είναι κάτι πριν το φτιάξεις, σαν 3D μοντέλο. Κάτι τέτοιο, αλλά πάει παραπέρα. Δεν είναι μόνο πώς θα δείχνει, ας πούμε, ένα καινούριο παρκάκι, είναι και τι επιπτώσεις θα έχει, πώς θα αλλάξει η θερμοκρασία το καλοκαίρι εκεί, ο θόρυβος, η ποιότητα του αέρα, πώς θα κινούνται οι άνθρωποι. Επιτρέπει στους σχεδιαστές, στους πολεοδόμους, να τεστάρουν σενάρια. Και αν το κάνουμε έτσι, και αν βάλουμε αυτό εκεί, και μετά να το δείξουν και στους πολίτες, με έναν τρόπο πολύ κατανοητό. Αυτό θα βοηθούσε πολύ, Φυσικά. Δεν είναι απλά εικόνες. Είναι εργαλείο για να προβλέπεις και να συζητήσεις πάνω σε κάτι συγκεκριμένο. Γλιτώνεις παρεξηγήσεις έτσι. Βλέπω κι άλλο ένα από το EMP. Το UP Allis Game,
Παιχνίδι για την πόλη. Αυτό δεν το περίμενα από το Πολυτεχνείο. Κι όμως, η παιχνιδοποίηση, το gamification που λέμε, μπαίνει όλο και πιο δυνατά. Ένα τέτοιο παιχνίδι μπορεί να είναι φοβερός τρόπος να καταλάβουν οι πολίτες, ειδικά οι νέοι, ας πούμε, πόσο δύσκολο είναι να σχεδιάσεις μια πόλη. Ότι κάθε τι που κάνεις έχει συνέπειες. Ότι υπάρχουν πάντα διλήμματα. Θέλουμε πράσινο ή θέλουμε πάρκινγκ. Ξέρεις. Ναι. Τους βάζει λίγο στη θέση του σχεδιαστή, αλλά με τρόπο διασκεδαστικό. Έξυπνο, όντως. Και τελευταίο, αναφέρει το Goal-Driven Planning Matrix από την N+, μια εταιρεία τεχνολογίας. Μια μήτρα για σχεδιασμό βάσει στόχων, λέει. Βοηθά στην παρακολούθηση της αστικής υγείας. Και πάλι, με συμμετοχή των πολιτών. Αυτό ακούγεται πιο τεχνικό. Είναι ουσιαστικά ένα πλαίσιο για να μπορεί μια πόλη να πει εντάξει, ο στόχος μας είναι να μειώσουμε τον θόρυβο εδώ κατά 10% ή να αυξήσουμε τα τετραγωνικά πρασίνου ανακάτοικο. Αυτή η μήτρα, αυτό το εργαλείο, βοηθάει να βάλεις μετρήσιμους στόχους και μετά να βλέπεις αν τους πιάνεις. Και το σημαντικό που λες είναι ότι προβλέπει πώς θα συμμετέχουν και οι πολίτες σε αυτό το κοίταγμα, στην παρακολούθηση. Γίνεται πιο διαφανής η όλη φάση. Γενικά, αν τα δεις όλα αυτά μαζί, τα εργαλεία, το θέμα δεν είναι τόσο το καθένα μόνο του. Ναι. Είναι η φιλοσοφία από πίσω. Πώς η τεχνολογία μπορεί να κάνει τον σχεδιασμό πιο ανοιχτό, πιο βασισμένο σε δεδομένα και, ναι, πιο δημοκρατικό στο τέλος. Μιλώντας για δεδομένα, να πούμε και για τους αισθητήρες που αναφέρει το άρθρο της Plegma Labs για περιβάλλον, βιοποικιλότητα σε πραγματικό χρόνο. Αυτό πάει χέρι-χέρι με το να παίρνεις αποφάσεις βασισμένες σε στοιχεία, έτσι. Μα ακριβώς. Δεν μπορείς να πεις «θα βελτιώσω τον αέρα» αν δεν ξέρεις πόσο κακός είναι τώρα και πώς αλλάζει μέρα με τη μέρα. Αυτοί οι αισθητήρες σου δίνουν συνέχεια πληροφορία. Είναι χρυσάφι για όσους σχεδιάζουν, αλλά και για τους πολίτες, να ξέρουν τι γίνεται στη γειτονιά τους. Η τεχνολογία γίνεται τα μάτια και τα αυτιά της πόλης κατά κάποιον τρόπο. Σωστά. Βέβαια, πάντα υπάρχει και το θέμα της διαχείρισης τόσων δεδομένων, της ιδιωτικότητας. Δεν είναι απλά τα πράγματα, αλλά η πληροφορία είναι δύναμη. Κατανοητό. Και είπες πριν ότι ο τρίτος πυλώνας, εκτός από φύση και τεχνολογία, ήταν οι πολίτες, η συμμετοχή. Το άρθρο το τονίζει πάρα πολύ. Μιλά για εργαστήρια, διαβουλεύσεις, συναντήσεις, συνδημιουργίας, ασκήσεις για να συμφωνήσουν κάπου. Και λέει ότι αυτά έγιναν συστηματικά στις 4 βασικές πόλεις. Γκλατζάξε στη Δανία, Λότζ Πολωνία, Βελιγράδι Σερβία και Πειραιάς. Γιατί τόση έμφαση εκεί, τι παραπάνω δίνει η συμμετοχή? Κοίτα, η εμπειρία έχει δείξει ότι η γνώμη των ειδικών από μόνη της δεν φτάνει. Για πολλούς λόγους. Πρώτον, οι λύσεις που φτιάχνονται μαζί με τους κατοίκους είναι συνήθως πιο πετυχημένες. Γιατί? Γιατί απαντάνε σε αληθινές ανάγκες. Αυτές που ξέρουν οι ίδιοι οι άνθρωποι που ζουν εκεί. Οι ειδικοί ξέρουν τα τεχνικά. Οι κάτοικοι ξέρουν την καθημερινότητά τους, τον τότο τους. Ο συνδυασμός είναι πολύ δυνατός. Μάλιστα. Δεύτερον, όταν συμμετέχεις σε κάτι, το νιώθεις και λίγο δικό σου, έτσι δεν είναι? Αλλιώς είναι να σου φέρουν κάτι έτοιμο, αλλιώς να έχεις βάλει κι εσύ ένα χεράκι. Άρα, οι πολίτες είναι πιο πιθανό να αγκαλιάσουν τις αλλαγές, να τις προσέξουν, να τις στηρίξουν και μετά. Και τρίτον, η ίδια η διαδικασία, το να κάτσουν άνθρωποι μαζί και να σχεδιάσουν, δυναμώνει την τοπική κοινωνία. Φτιάχνει δεσμούς. Ακούγεται τέλειο στα χαρτιά. Αλλά στην πράξη είναι εύκολο να συμφωνήσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι με διαφορετικές απόψεις, συμφέροντα και μετά, όταν τελειώσει το πρόγραμμα, φύγουν τα λεφτά, οι ειδικοί, πώς μένει ζωντανό αυτό το ενδιαφέρον? Αυτή είναι η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου, πάντα. Η συνένεση θέλει χρόνο, θέλει υπομονή, θέλει και καλή μέθοδο, καλή οργάνωση, δεν γίνεται μαγικά, και η συνέχεια μετά το τέλος ενός έργου είναι το μεγάλο στοίχημα, πάντα. Το άρθρο λέει ότι αυτό το συζήτησαν πολλοί στην τελική εκδήλωση, το πώς θα μείνει ζωντανή η συμμετοχή. Δεν δίνει μαγικές λύσεις, αλλά δείχνει ότι το ξέρουν, το αναγνωρίζουν ως πρόβλημα. Και κάτι άλλο σημαντικό, υπήρχαν και οι λεγόμενες πόλεις ακόλουθοι, follower cities. Α, ναι, το γράφει. Μπογοτά, Τρεμπίνιε, Παλέρμο, Λεμεσός. Ακριβώς. Αυτό δείχνει ότι προσπάθησαν η γνώση να μην μείνει μόνο στις 4 πρώτες, να πάει και αλλού, να δουν αν δουλεύει η συνταγή και σε άλλα μέρη, με άλλες συνθήκες. Εντάξει. Ας πάμε τώρα να δούμε μερικά παραδείγματα πιο συγκεκριμένα. Τι έκαναν τέλος πάντων σε αυτές τις 4 πόλεις? Γκλατζάξε, Δανία. Λέει για προηγμένα συστήματα διαχείρισης όμπριων υδάτων. Νερό της βροχής δηλαδή.
Από μια εταιρεία, Biopolis, για να μην πλημμυρίζουν, φαντάζομαι, και να το αξιοποιούν. Ναι, αυτό είναι κλασικό παράδειγμα nature-based solution, που συχνά το συνδυάζεις και με ωραίους χώρους πρασίνου ή νερού. Διπλό όφελος. Βελιγράδης, Σερβία. Μιλάει για κάθετη καλλιέργεια. Ένα project Alina, λέει, από την εταιρεία VFI, για την επισιτιστική ανασφάλεια. Δηλαδή, φύτευαν φαγητά μέσα στην πόλη, σε τοίχους. Ναι, ακριβώς. Η αστική γεωργία είναι μεγάλη τάση και η κάθετη καλλιέργεια σου επιτρέπει να παράγεις φρέσκα προϊόντα, λαχανικά ας πούμε, σε πολύ μικρό χώρο, ακόμα και σε έναν τοίχο. Πολύ σημαντικό για πυκνές πόλεις. Έξυπνο. Λούτς, Πολωνία. Εκεί η αναφορά είναι πιο γενική, αστική ανάπλαση. Λογικά πάλι με πράσινο, κοινωνικές δράσεις, τέτοια. Και φτάνουμε στον Πειραιά, εδώ η λίστα είναι αρκετά μεγάλη. Έξυπνα παρκά τσέπης, μικρές οάσεις δηλαδή. Οι αισθητήρες που είπαμε, περίπτελα πληροφοριών, κάτι σχολικά ζωντανά εργαστήρια. Έβαλαν και τα σχολεία μέσα. Φαίνεται πως ναι. School-based living labs. Και τεχνητούς υφάλους στο κανάλι. Αυτό και αν είναι πρωτότυπο. Κοίτα, αυτή η ποικιλία, όχι μόνο στον Πειραιά, αλλά γενικά και στις 4 πόλεις, είναι ίσως το πιο δυνατό σημείο. Δείχνει αυτό που λέγαμε. Δεν πήραν ένα καλούπι να το βάλουν παντού. Χρησιμοποίησαν την ίδια φιλοσοφία, φύση, τεχνολογία, πολίτες, αλλά οι λύσεις ήταν κομμένες και ραμμένες στα μέτρα της κάθε πόλης. Αλλού έριξαν βάρος στο νερό, αλλού στο φαγητό, αλλού στην ανάπλαση, αλλού στη θάλασσα και την εκπαίδευση. Αυτή η προσαρμογή στις τοπικές ανάγκες είναι κλειδί και μιλάμε για πράγματα που, ιδανικά, κάνουν τη διαφορά στην καθημερινότητα. Ένα πάρκο τσέπης μπορεί να σου φαίνεται μικρό, αλλά για τη γειτονιά που το αποκτά, ειδικά αν είναι πυκνοκατοικημένη, η αλλαγή στην ποιότητα ζωής μπορεί να είναι τεράστια. Σίγουρα, σίγουρα. Και όπως είπες, 5 χρόνια έργο, σίγουρα θα υπήρξαν και δυσκολίες, έτσι. Δεν πήγαν όλα ρολόι. Το άρθρο λέει ότι στην τελική εκδήλωση μίλησαν και για αυτά. Για τα μαθήματα που πήραν, για το πώς χρειάστηκε να αλλάξουν σχέδια στην πορεία, κάναν και αυτοκριτική δηλαδή. Απαραίτητο θα έλεγα. Ειδικά σε τόσο σύνθετα έργα που μπλέκονται πόλεις, τεχνολογίες, άνθρωποι, τίποτα δεν πάει ακριβώς όπως το σχεδιάσες. Το να μπορείς να δεις τι δεν δουλεύει και να το αλλάξεις, να προσαρμοστείς, είναι σημάδι ωριμότητας του έργου. Και η συζήτηση εκεί φαίνεται πήγε και στο μετά. Στο «και τώρα τι?» Τώρα που η ΕΕ δεν θα δίνει λεφτά γι' αυτό συγκεκριμένα, πώς συνεχίζουμε? Εκεί, από ό,τι φαίνεται, έπεσε το βάρος στο πώς θα μεγαλώσουν αυτές οι λύσεις. Το scaling up που λέμε. Πώς θα δυναμώσει κι άλλο η συμμετοχή. Πώς οι ίδιες οι πόλεις, οι δήμοι θα υιοθετήσουν αυτές τις πρακτικές στη δουλειά τους. Και πώς θα συνεχίσει να μοιράζεται η γνώση. Οι λέξεις κλειδιά ήταν κοινοτομία, βιωσιμότητα, κοινωνική ενσωμάτωση. Αυτοί οι 3 πυλώνες για το μέλλον. Από όλο αυτό το Upolis, τι θα λέγαμε? Δεν ήταν απλά μια έρευνα που έβγαλε συμπεράσματα σε ένα σιρτάρι. Φαίνεται ότι άφησε πίσω της μια εργαλειοθήκη και μεθόδους και τεχνολογίες και παραδείγματα και κυρίως μια δοκιμασμένη προσέγγιση. Ένα μοντέλο, ας πούμε, για το πώς σχεδιάζουμε πόλεις συνδυάζοντας φύση, τεχνολογία και ανθρώπους. Και ένα μοντέλο που λέει ότι μπορεί να δουλέψει κι αλλού. Αυτή είναι η κληρονομιά του. Νομίζω ναι, αυτή είναι η ουσία. Αυτή η συνέργεια. Για πολλά χρόνια ο σχεδιασμός ήταν ή πολύ τεχνοκρατικός ή μόνο για κτίρια. Μετά ήρθε η μόδα του περιβάλλοντος, μετά της τεχνολογίας, μετά της συμμετοχής. Σαν να ήταν ξεχωριστά κουτάκια. Το Upolis προσπάθησε και φαίνεται σε ένα βαθμό το πέτυχε να τα παντρέξει αυτά. Όχι στη θεωρία, αλλά στην πράξη, σε γειτονιές. Έδειξε ότι γίνεται. Οπότε ναι, η τελική εκδήλωση στον Πειραιά δεν ήταν απλά ένα τέλος. Ίσως ήταν η αρχή για την επόμενη φάση, όπου αυτή η συνδυαστική λογική γίνεται ο κανόνας, όχι η εξαίρεση. Και αν το δεις και λίγο πιο ευρύ χώρα, με την κλιματική κρίση να μας πιέζει, με τις πόλεις να μεγαλώνουν συνεχώς, χρειαζόμαστε απεγνωσμένα τέτοια μοντέλα, που κάνουν τις πόλεις μας και πιο ανθεκτικές και πιο ανθρώπινες ταυτόχρονα. Το Upolis είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Και για να κλείσουμε, μένει ίσως ένα μεγάλο ερώτημα για μετά, έτσι. Είδαμε ότι το Upolis έκανε ωραία πράγματα, αλλά σε συγκεκριμένα σημεία. Ένα πάρκο εδώ, ένα σύστημα διαχείρισης νερού εκεί, αισθητήρες σε μια περιοχή. Ακριβώς. Και η μεγάλη πρόκληση τώρα είναι αυτή που θίγεις.
η κλίμακα, το scaling. Πώς περνάμε από τα πιλωτικά, τα ωραία παραδείγματα, τα συχνά αποσπασματικά, στο να ενσωματώσουμε αυτές τις αρχές, φύση, τεχνολογία, συμμετοχή, στον πυρήνο του πώς σχεδιάζουμε και λειτουργούμε ολόκληρες τις πόλεις μας. Πώς γίνεται αυτός ο συνδυασμός, ο καθημερινός τρόπος δουλειάς παντού, όχι απλά ένα project. Ποια είναι τα μεγάλα εμπόδια? Λεφτά, πολιτική βούληση, γραφειοκρατία, νοοτροπία που πρέπει να ξεπεράσουμε για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Αυτό είναι το επόμενο βήμα και ίσως το πιο δύσκολο.